Αγαπητοί φίλοι, καλησπέρα σας και απόψε και καλώς ήρθατε στο 5ο επεισόδιο της σειράς Γεωπολιτικές εξελίξεις. Πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα να σας ενημερώσω ότι αποφάσισα να προσπαθήσω να είμαι κοντά σας κάθε Παρασκευή στις 11 το βράδυ, ώρα Ελλάδος. Μάλιστα, για αυτό το λόγο, τις προηγούμενες ημέρες αναρτήθηκε στο κανάλι και σχετικό τρέλερ της εκπομπής, ώστε να ενημερωθείτε για την ημέρα και την ώρα μετάδοσής της. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Σε αυτό το 5ο επεισόδιο θα μιλήσουμε και πάλι για την επέμβαση της Τουρκίας στη Βόρεια Συρία, αναφέροντας όλα όσα διαδραματίστηκαν στο αμέσως προηγούμενο διάστημα, αλλά και για την τρέχουσα κατάσταση. Επίσης, θα αναφερθούμε σε μια ενδιαφέρουσα γεωπολιτική ανάλυση του κύριου καθηγητή Θάνου Ντόκου, Γενικού Διευθυντή του ΕΛΙΑΜΕΠ. Οπότε, πάμε να βλέπουμε και το χάρτη μας. Στο προηγούμενο επεισόδιο είχαμε μείνει στη συμφωνία Ρωσίας-Τουρκίας στο Σότσι, μεταξύ του Προέδρου Πούτιν και του Προέδρου Ερντογάν, στην οποία συμφωνήθηκε εκεχηρία 150 ωρών για την αποχώρηση των Κούρδων μαχητών από τη νέα ζώνη ασφαλείας στη Βόρεια Συρία, στην οποία στη συνέχεια θα πραγματοποιούνται κοινές περιπολίες τουρκικών και ρωσικών στρατιωτικών δυνάμεων. Ας δούμε λοιπόν τι ακολούθησε μετά και ας ξεκινήσουμε με τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Πρώτα απ' όλα, άμεσα μετά τη συμφωνία στο Σότσι, ο πρόεδρος Ντόναλντ Τραμπ απέσυρε τις κυρώσεις εναντίον της Τουρκίας. Δεύτερον, σε δήλωσή του, ο πρόεδρος Τραμπ είπε το εξής: ένας μικρός αριθμός αμερικανικών στρατευμάτων θα παραμείνουν στην περιοχή για να προστατεύουν τα αποθέματα πετρελαίου. Μετά από αυτή τη δήλωση, ακολούθησε την επόμενη ημέρα και το παρακάτω tweet του Προέδρου Τραμπ. Απετρελαιακά εδάφη που ανέφερα χθες στην ομιλία μου για τους Τούρκους και Κούρδους, τα είχε στην κατοχή του το Ισλαμικό κράτος, μέχρι τη στιγμή που οι Ηνωμένες Πολιτείες τα κατέκτησαν με τη βοήθεια των Κούρδων. Δεν θα αφήσουμε ποτέ ένα αναδιοργανωμένο Ισλαμικό κράτος να πάρει αυτά τα εδάφη. Την ίδια μέρα, αξιωματούχος των ΗΠΑ δήλωσε ότι αναπτύσσονται στρατιωτικές ενισχύσεις για την προστασία των πετρελαιοπηγών στο ανατολικό τμήμα της Συρίας. Πληροφορίες αναφέρουν ότι στην περιοχή των πετρελαιοπηγών στην επαρχία Deir al-Zor εξακολουθούν να βρίσκονται περίπου 200 Αμερικάνοι στρατιώτες, οι οποίοι θα ενισχυθούν με περαιτέρω στρατεύματα. Έτσι, τις επόμενες ημέρες θεάθηκε αυτοκινητοπομπή που έφερε την αμερικάνικη σημαία να περνάει στα σύνορα Ιράκ-Συρίας με κατεύθυνση τις πετρελαιοπηγές. Συγκεκριμένα, ο ανταποκριτής του Agence France Press ανέφερε ότι 13 αμερικάνικα στρατιωτικά οχήματα εισήλθαν στη Συρία από το Ιράκ και κατευθύνθηκαν προς την επαρχία Χασακέ. Μάλιστα, η αυτοκινητοπομπή πέρασε από τα σημεία ελέγχου του Συριακού στρατού στην πόλη Καμισλή. Στις 29 του μήνα υπήρξε και νέα δήλωση, αυτή τη φορά του Αμερικάνου Υπουργού Άμυνας Μακ Έσπερ, ο οποίος είπε: στρατεύματα των ΗΠΑ θα παραμείνουν σε αυτήν τη στρατηγική σημασίας περιοχή για να απαγορεύσουν στο Ισλαμικό κράτος την πρόσβαση σε αυτούς τους ζωτικούς πόρους. Θα αντιδράσουμε με συντριπτική στρατιωτική ισχύ σε οποιαδήποτε οργάνωση απειλήσει την ασφάλεια των δυνάμεών μας. Θέλουμε να εξασφαλίσουμε ότι οι Συριακές Δημοκρατικές Δυνάμεις θα έχουν πρόσβαση σε αυτούς τους πόρους για να περιφρουρούν τις φυλακές των τζιχαντιστών, να εξοπλίζουν τις δυνάμεις τους για να μας βοηθήσουν να εκτελέσουμε την αποστολή εναντίον του Ισλαμικού κράτους. Μέρος αυτής της αποστολής είναι να κρατήσουμε τις πετρελαιοπηγές. Ήδη τις προηγούμενες ημέρες η Ρωσία, μέσω του υποστράτηγου Ιγκόρ Κονασένκοφ,
εκπροσώπου του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας, είχε κατηγορήσει τις ΗΠΑ ότι επιδίδονται σε λαιλασία σε διεθνές επίπεδο. Συγκεκριμένα είπε: «Αυτό που κάνει τώρα η Ουάσιγκτον, η κατάληψη και ο έλεγχος πετρελαιοπηγών στην Ανατολική Συρία είναι ξεκάθαρα λαιλασία». Οι τελευταίες πληροφορίες πάνω σε αυτό το θέμα αναφέρουν ότι ο αριθμός των αμερικανικών δυνάμεων στην περιοχή των πετρελαιοπηγών ανέρχεται πλέον περίπου στους 500. Το μεγάλο όμως γεγονός από πλευράς ΗΠΑ που συνέβη μέσα στον Οκτώβριο ήταν η επιχείρηση με ελικόπτερα, με μαχητικά αεροπλάνα, με drones και ειδικές δυνάμεις του Αμερικανικού στρατού που πραγματοποιήθηκε στη βορειοανατολική Συρία στο χωριό Μπαρίσα για τον ηγέτη του Ισλαμικού κράτους Αλ-Μπακτάντι, η οποία οδήγησε και στο θάνατό του. Σύμφωνα με τις πληροφορίες, κατά τη διάρκεια της στρατιωτικής επιχείρησης, ο Αλ-Μπακτάντι εγκλωβίστηκε σε τούνελ και πυροδότησε γυλαίκο με εκρηκτικά που φορούσε και αυτή η έκρηξη επέφερε και το θάνατό του. Στις αρχές Νοεμβρίου, ο πρόεδρος της Τουρκίας, Ταγίπ Ερντογάν, σε ομιλία του στο Πανεπιστήμιο της Άγκυρας, αποκάλυψε ότι η Τουρκία έχει συλλάβει τη σύζυγο του Μπακτάντι, την αδερφή του και τον κουνιάδο του. Τούρκος μάλιστα ανώτατος αξιωματικός είχε δηλώσει λίγο νωρίτερα ότι η σύλληψη είχε γίνει στην πόλη Αζάζ, στη Βόρεια Συρία, και οι μυστικές υπηρεσίες θα προσπαθήσουν να τους αποσπάσουν σημαντικές πληροφορίες για το Ισλαμικό κράτος, για την οργάνωσή του και τα επιχειρησιακά του σχέδια. Ας προχωρήσουμε τώρα και ας δούμε και τα γεγονότα και τις εξελίξεις όσον αφορά την τήρηση της συμφωνίας της ανακοχής. Άμεσα μετά τη συμφωνία υπήρξε περιπολία κατά μήκος των συνόρων και σε μήκος άνω των 60 χιλιόμετρων από τη ρωσική στρατιωτική αστυνομία. Η διαδρομή της περιπολίας ήταν από την πόλη Καμισλή έως την πόλη Αμπούτ. Ως προς την τήρηση της εκεχηρίας, δυστυχώς την τρίτη κιόλας ημέρα από τη συμφωνία, στις 26 Οκτωβρίου, το Συριακό Παρατηρητήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων ανέφερε ότι υπήρξαν σφοδρές συγκρούσεις μεταξύ φιλοτουρκικών δυνάμεων που είχαν και υποστήριξη από την τουρκική πολεμική αεροπορία και Κούρδων μαχητών, οι οποίες είχαν ως αποτέλεσμα να σκοτωθούν 15 άνθρωποι. Οι συγκρούσεις εκτιλήθηκαν στην περιοχή μεταξύ των πόλεων Τελ Τάμρ και Ράσα Λάιν και ο απολογισμός των νεκρών είναι ο εξής: 9 μαχητές των φιλοτουρκικών δυνάμεων και 6 των κουρδικών δυνάμεων. Την επόμενη ημέρα, στις 27 Οκτωβρίου, το τουρκικό Υπουργείο Άμυνας ανακοίνωσε ότι στην περιοχή Ράσα Λάιν, από επίθεση των Κούρδων με ρουκέτες και όλμους, σκοτώθηκε ένας στρατιωτικός της Τουρκίας και άλλοι 5 τραυματίστηκαν. Στις 29 Οκτωβρίου, την ημέρα λήξης της εκεχηρίας, το Συριακό Παρατηρητήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων ανακοίνωσε ότι 5 Σύριοι στρατιώτες σκοτώθηκαν από πυρά του τουρκικού πυροβολικού και άλλος ένας εκτελέστηκε στο χωριό Αλ-Ασαντίγια από αντάρτες που υποστηρίζονται από την Τουρκία. Επίσης, το τηλεοπτικό δίκτυο Αλ-Αραμπίγια μετέδωσε ότι οι φιλοτουρκικές δυνάμεις εχμαλώτισαν 14 Σύρους στρατιώτες στην περιοχή του Τελ Τάμρ. Την ίδια ημέρα, το τουρκικό Υπουργείο Άμυνας ανακοίνωσε ότι εχμαλώτισε 18 Σύρους στρατιώτες στην περιοχή της Ράσα Λάιν, καθώς επίσης ότι σε βάθος 10 χιλιόμετρων εντός της Συρίας, στη ζώνη ασφαλείας όπου θα γίνονται κοινές περιπολίες των τουρκικών και των ρωσικών δυνάμεων, έχει ξεκινήσει από ναρκοθέτηση και γίνονται αναγνωριστικές πτήσεις αεροπλάνων. Επίσης, ο Ρώσος Υπουργός Άμυνας, Σεργέι Σόιγκου, δήλωσε ότι η αποχώρηση των κουρδικών ένοπλων τμήματων ολοκληρώθηκε και μάλιστα πριν τη λήξη της προθεσμίας που είχε τεθεί με τη συμφωνία για εκεχηρία 150 ωρών. Στις 1 Νοεμβρίου ξεκίνησαν και οι κοινές περιπολίες των τουρκικών και ρωσικών στρατευμάτων. Με βάση τη συμφωνία στο Σότσι, οι περιπολίες θα γίνονται σε βάθος 10 χιλιόμετρων από τα σύνορα Τουρκίας-Συρίας, αν και μπορεί να επεκταθούν πέρα από το συγκεκριμένο όριο, ανάλογα με τις εδαφικές συνθήκες
και τη στρατηγική αξία της εκάστοτε περιοχής. Παρ' όλα αυτά, ο Τούρκος πρόεδρος Ταγίπ Ερντογάν σε δήλωσή του ανέφερε ότι οι περιπολίες θα ξεκινήσουν καταρχάς να γίνονται σε βάθος 7 χιλιόμετρων. Την έναρξη των κοινών περιπολιών επιβεβαίωσε και ο ρωσικός στρατός, αναφέροντας ότι στις κοινές περιπόλους συμμετέχουν 9 ρωσικά και τουρκικά τεθωρακισμένα οχήματα και την ασφάλεια της στρατιωτικής δύναμης εγγυάται ένα BTR-82 του ρωσικού στρατού. Η διαδρομή που θα καλύπτεται ανέρχεται σε περισσότερα από 110 χιλιόμετρα. Η πρώτη αυτή κοινή περιπολία διάρκησε 4 ώρες. Στις 2 Νοεμβρίου έγινε έκρηξη παγιδευμένου αυτοκινήτου που συγκλώνησε την αγορά στην πόλη Τελαμπιάτ και επέφερε τουλάχιστον 15 νεκρούς. Οι πληροφορίες των πρακτορείων ανέφεραν ότι ανάμεσα στα θύματα υπήρχαν αρκετοί άμαχοι αλλά και μαχητές των φιλοτουρκικών δυνάμεων. Στις 8 Νοεμβρίου, το πρακτορείο ειδήσεων Interfax μετέδωσε ότι η Ρωσία ανάπτυξε στρατιωτικά ελικόπτερα για να περιπολούν στα σύνορα της Συρίας με την Τουρκία και να βοηθήσουν στην προστασία της ρωσικής στρατιωτικής αστυνομίας που πραγματοποιεί περιπολίες επί του εδάφους. Στις 9 Νοεμβρίου, σύμφωνα με το Συριακό Παρατηρητήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, σφοδρές μάχες συνέχιζαν να διεξάγονται στη βορειοανατολική Συρία ανάμεσα σε φιλοτουρκικές και κουρδικές δυνάμεις. Το παρατηρητήριο ανακοίνωσε ότι στην περιοχή ανάμεσα στις πόλεις Τελ Τάμρ και Αμπού Ρασίν συνεχίζονται οι βομβαρδισμοί από το πυροβολικό των φιλότουρκων ταταρτών εναντίον των Κούρδων μαχητών και των Συριακών στρατευμάτων, καθώς και βομβαρδισμοί από τουρκικά μαχητικά αεροπλάνα που διεξάγουν επιδρομές σε εκείνη την περιοχή. Στις 10 Νοεμβρίου σημειώθηκε και νέα έκρηξη παγιδευμένου αυτοκινήτου και όπως ανέφερε το Συριακό Παρατηρητήριο, συνέβη έξω από φούρνο στο χωριό Σουλούκ, νοτιοανατολικά του Τελαμπιάτ, με αποτέλεσμα να σκοτωθούν 5 άνθρωποι και να τραυματιστούν 13, χωρίς να γίνεται αναφορά αν επρόκειτο για αμάχους ή μαχητές. Στις 14 Νοεμβρίου, την επόμενη μέρα της συνάντησης στις Ηνωμένες Πολιτείες του Τούρκου Προέδρου Ταγίπ Ερντογάν με τον Αμερικάνο Πρόεδρο Ντόναλντ Τραμπ, ο Κούρδος αξιωματικός Μασλούμ Αμπντί κατηγόρησε την Τουρκία ότι εξαπέλυσε επίθεση στην πόλη Τελ Τάμ της Συρίας, παραβιάζοντας τη συμφωνία κατάπαυσης του πυρός. Συγκεκριμένα έγραψε στο Twitter: «Οι τουρκικές δυνάμεις εξαπέλυσαν σφοδρές επιθέσεις εναντίον κατά πλειονότητα χριστιανικής πόλης Τελ Τάμ, προκαλώντας μαζική φυγή των κατοίκων της, κατά παραβίαση της Συμφωνίας Εκεχηρίας». Όπως μόλις πριν λίγο είπαμε, στις 13 Νοεμβρίου πραγματοποιήθηκε επίσκεψη του Τούρκου Προέδρου στη ΣΥΠΑ και συνάντηση με τον Αμερικανό Πρόεδρο Ντόναλντ Τραμπ. Στις δηλώσεις τους αναφορικά με το ζήτημα της Συρίας, που έγινε μετά το πέρας συνάντησης, υπόθηκαν τα εξής. Ο Πρόεδρος Τραμπ δήλωσε ότι η εκεχηρία στη Συρία, αν και περίπλοκη, κρατάει και ευχαρίστησε την Τουρκία για τις προσπάθειές της. Επισήμανε επίσης ότι διατηρεί θαυμάσια σχέση με τους Κούρδους και πρόσθεσε ότι πιστεύει πως και ο Ερντογάν έχει θαυμάσια σχέση μαζί τους. Από την πλευρά του, ο Τούρκος πρόεδρος Ερντογάν δήλωσε ότι οι τουρκικές επιχειρήσεις στη Συρία επέφεραν πλήγμα στην αποσχιστική ατζέντα των Κούρδων. Επισήμανε επίσης ότι η χώρα του δεν έχει κάποιο θέμα με τους Κούρδους, αλλά με τις τρομοκρατικές οργανώσεις. Λίγο νωρίτερα μάλιστα είχε δηλώσει ότι τον στεναχωρεί το γεγονός ότι ο πρόεδρος Τραμπ και η Ρωσία παίρνουν στα σοβαρά τον στρατιωτικό διοικητή των Κούρδων Μασλούμ Κομπάνι. Να πούμε ότι νωρίτερα είχε υπάρξει δήλωση ανώτερου αξιωματούχου της Αμερικανικής κυβέρνησης ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν έχουν καμία πρόθεση να τερματίσουν τη συμμαχία τους με τις Συριακές Δημοκρατικές Δυνάμεις, δηλαδή με τις δυνάμεις των Κούρδων. Τώρα ήρθε η ώρα, αγαπητοί φίλοι, να αναφερθούμε στη γεωπολιτική ανάλυση του κύριου καθηγητή Θάνου Ντόκου, την οποία και διαβάσαμε στο διαδίκτυο και συγκεκριμένα στην ειδησιογραφική ιστοσελίδα Πρώτο Θέμα. Φυσικά, πρώτα να πούμε δύο λόγια για τον κύριο καθηγητή. Ο κύριος καθηγητής Θάνος Ντόκος είναι διδάκτορ διεθνών σχέσεων και στρατηγικών σπουδών του Πανεπιστημίου Κέμπριτζ. Έχει διατελέσει ερευνητής στο Ινστιτούτο Έρευνας
για την Ειρήνη της Φραγκφούρτης και στο Κέντρο για την Επιστήμη και τις Διεθνείς Σχέσεις του Πανεπιστημίου Χάρβαρντ. Από το Μάρτιο του 1996 ως τον Οκτώβριο του 1998 εργάστηκε ως επιστημονικός υπεύθυνος της Διεύθυνσης Στρατηγικών Μελετών στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας και στο διάστημα 1998-1999 ως σύμβουλος σε θέματα του ΝΑΤΟ στο Υπουργείο Εξωτερικών. Σήμερα είναι Γενικός Διευθυντής στο Ελληνικό Ίδρυμα Ευρωπαϊκής και Εξωτερικής Πολιτικής, ΕΛΙΑΜΕΠ, έχει διδάξει στα Πανεπιστήμια Πειραιώς και Αθηνών, στη Σχολή Εθνικής Αμήνης, στη Σχολή Εθνικής Ασφάλειας και στη Διπλωματική Ακαδημία. Να πούμε ότι το συγκεκριμένο άρθρο γράφτηκε στις 29 Οκτωβρίου, ημέρα λήξης της εκεχηρίας στη Βόρεια Συρία. 2 μέρες αργότερα, στις 31 Οκτωβρίου, ο κύριος καθηγητής Θάνος Ντόκος ανέλαβε καθήκοντα αναπληρωτή Συμβούλου Εθνικής Ασφαλείας της Ελλάδας. Πάμε λοιπόν στην ανάλυση του κύριου καθηγητή. Ο κύριος Ντόκος στην ανάλυση του αναφέρει ότι η κερδισμένη της επέμβασης της Τουρκίας στη Βόρεια Συρία είναι η εξής. Πρώτον, το καθεστώς Άσαντ, γιατί επανέκτησε ανέμαχτα τον έλεγχο σε μεγάλο τμήμα του Συριακού εδάφους. Το Ιράν, γιατί εμέσως φαίνεται να διασφαλίζει οριστικά την πρόσβασή του στη Μεσόγειο θάλασσα. Και τρίτον, η Ρωσία, γιατί ο κεντρικός ρόλος της στη Συριακή σύγκρουση επιβεβαίωσε την κυριαρχία της στην περιοχή πέραν κάθε αμφιβολίας. Ως χαμένος, ο κύριος καθηγητής αναφέρει τους εξής. Πρώτον, τους Κούρδους, γιατί εγκαταλείφθησαν για πολλοστή φορά τα τελευταία 100 χρόνια από τους συμμάχους τους και βλέπουν το όνειρο για αυτονομία να απομακρύνεται. Δεύτερον, τις Ηνωμένες Πολιτείες, που είδαν να ξαναμίζεται η αξιοπιστία της εξωτερικής πολιτικής τους λόγω των παλινοδιών του Προέδρου Τραμπ. Και μάλιστα να επισημάνουμε εδώ ότι ο κύριος Ντόκος αναφέρει και την περιορισμένη επιρροή των Ηνωμένων Πολιτειών στις εργασίες για την επόμενη ημέρα στη Συρία, λόγω της έλλειψης φυσικής παρουσίας στην περιοχή μετά την αποχώρηση των Αμερικανικών στρατευμάτων. No boots on the ground, όπως αναφέρει επί λέξη στο άρθρο του. Επίσης, αναφέρεται και σε μία ακόμα κατηγορία εκτός των ηττημένων και κερδισμένων, σε αυτή των ανησυχούντων, και κατατάσσει σε αυτήν το Ισραήλ, που βλέπει την Ιρανική στρατιωτική παρουσία να πλησιάζει σε σχετικά κοντινή απόσταση από τα Σύρο-Ισραηλινά σύνορα και σιγά σιγά να παγιώνεται. Σε αυτό το σημείο της ανάλυσης του, ο κύριος καθηγητής επισημαίνει και την αύξηση της σημασίας και αξίας της τριμερής συνεργασίας Ισραήλ, Ελλάδας και Κύπρου. Προχωρώντας στην ανάλυση του, ο κύριος Ντόκος αναρωτιέται, και η Τουρκία? Αλήθεια, πού κατατάσσεται η Τουρκία που ξεκίνησε όλη αυτή την επιχείρηση? Ο κύριος καθηγητής γράφει λοιπόν: σύμφωνα με την τουρκική αντίληψη, η δημιουργία αυτόνομου ή ανεξάρτητου κουρδικού κράτους στη Συρία αποτελεί υπαρξιακή απειλή, σύνδρομο των Σευρών, και η Τουρκία είναι διαθετημένη να πληρώσει υψηλό τίμημα για να την αποτρέψει. Έτσι ο κύριος Ντόκος κατατάσσει την Τουρκία στους κερδισμένους. Γιατί? Ας δούμε περιληπτικά τι λέει ο κύριος καθηγητής. Πρώτον, απέτρεψε την αυτονομία των Κούρδων. Δεύτερον, οι απώλειες του τουρκικού στρατού ως τώρα ήταν ελάχιστες. Τρίτον, δεν χρειάζεται να εμπλακεί ο τουρκικός στρατός, αφού ο Συριακός θα ελέγχει τις κουρδικές περιοχές. Και τέταρτον, ο Ερντογάν ενίσχυσε την εικόνα του στο εσωτερικό της χώρας και αποκόμισε σημαντικά πολιτικά ωφέλη. Όμως επισημαίνει και τη ρευστότητα που υπάρχει ταυτόχρονα, καθώς η Τουρκία ανοίγει πολλά μέτωπα μαζί. Ο μέχρι στιγμής σύμμαχός της, τουλάχιστον φαινομενικά, είναι μόνο η Ρωσία και έχει και τη μελλοντική αναγκαστική συνεννόηση που πρέπει να γίνει μεταξύ Ερντογάν και Άσαντ, και είναι μια πραγματικά δύσκολη συνεννόηση. Ως το πιθανότερο αποτέλεσμα διαπραγματεύσεων, ο κύριος καθηγητής βλέπει, όπως το αναφέρει επακριβώς, ένα τύπης ομοσπονδιακό σύστημα με πολύ περιορισμένη αυτονομία για τους Κούρδους. Τη Ρωσία να διατηρεί ένα κεντρικό ρόλο στην περιοχή, διατηρώντας ισχυρή στρατιωτική παρουσία. Το Ιράν να βρίσκεται πάντα κοντά στη Συρία, ως μια πύλη ανοιχτή, με μεγάλη επιρροή. Βλέπει τη στάση χωρών όπως της Σαουδικής Αραβίας και του Ισραήλ
άγνωστη ως τώρα, τουλάχιστον. Για τις Ηνωμένες Πολιτείες πιστεύει ότι οι επιλογές τους αυτοπεριόρισαν, ενώ την Ευρώπη την αναφέρει ως απλό παρατηρητή των γεγονότων και τίποτα παραπάνω. Τέλος, η γεωπολιτική ανάλυση του κύριου καθηγητή θεωρεί ζητήματα όπως η επιστροφή των προσφύγων, η διαχείριση των τζιχαντιστών, η ανοικοδόμηση της Συρίας ως άγνωστες μεταβλητές μέχρι στιγμής. Στην ανάλυση του, ο κύριος καθηγητής αναφέρεται και στην Ελλάδα, αλλά δεν θα επεκταθούμε και σε αυτό, αφού το επεισόδιο όμως αναφέρεται μόνο στην επέμβαση της Τουρκίας στη Βόρεια Συρία. Ελπίζω να σας μετέφερα σωστά την περίληψη της γεωπολιτικής ανάλυσης του κύριου καθηγητή Θάνου Ντόπου, την οποία εγώ βρήκα άκρως ενδιαφέρουσα και ελπίζω κι εσείς. Θα ήθελα επίσης να του ευχηθώ καλή δύναμη στη νέα του θέση ως αναπληρωτής σύμβουλος Εθνικής Ασφαλείας της Ελλάδας. Αυτά, αγαπητοί φίλοι, από μένα. Νομίζω ότι αυτό ήταν το τελευταίο επεισόδιο όσον αφορά την επέμβαση της Τουρκίας στη Βόρεια Συρία και την επόμενη εβδομάδα θα ασχοληθούμε με ένα νέο θέμα. Μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι αλλά και στη σελίδα του καναλιού στο Facebook ώστε να ενημερώνεστε για όλα τα καινούργια βίντεο που ανεβαίνουν. Για άλλη μια φορά να σας ευχαριστήσω που μας παρακολουθήσατε και να σας καληνυχτήσω μέχρι την επόμενη Παρασκευή. Ραντεβού λοιπόν στις 11 περίπου κάθε Παρασκευή βράδυ. Καλό βράδυ σε όλους.